το κοράκι, είμαι το κοράκι. Τι καλά. Που παραλαμβάνω, που παραλαμβάνω. Ούντο. Ήρθα για την εργολαβία. Ήρθα για την εργολαβία. Έλα. Μπρος μπείτε. Που παραλαμβάνω. Φέρτο θα μυρίσει. Άντε επιτέλους. Έλα. Είμαι έτοιμος. Ούντος. Έλα, μαζεύτε τα. Έλα. Να πάμε, Μαξίμου. Πού να το πάτε, πού παραλαμβάνεις. Πρέπει να... Μισό λεπτό, παιδιά. Έχουμε περιστατικό. Δεν πειράζει, μην ανησυχείς για τον κόσμο που κυβερνάτε. Άστο. Μαράκι, Σπυράκι. Κάτσε να πάω λίγο μέσα, ρε παιδί. Μαράκι, Σπυράκι. Πού είναι? Βγάλε εισιτήριο για Βρυξέλλες, άκυρο. Πάρ' το πίσω. Έλα. Επαγγελματικό, ναι. Έλα, σε παρακαλώ. Έλα. Μισό λεπτό να στηθώ και στο σήμα. Κυρίες και κύριοι, που παραλαμβάνω. Μισό λεπτό, ρε παιδιά. Που παραλαμβάνω. Φέρε το πτώμα.